Καλησπέρα, παιδιά. Σήμερα θα δείξουμε έναν τρόπο για να βγάλουμε εύκολα λεφτά. Ωραία. Από εδώ είναι ο φίλος μου ο Άγγελος. Καλησπέρα σε όλους. Συνονόματος. Οι Άγγελοι της Μπόσα. Ναι. Εντάξει, εμένα με φωνάζουν Τζέλο για να ξεχωρίζουμε. Οπότε, τι έχουμε σήμερα. Σήμερα θα δείξουμε ένα ωραίο τρόπο να βγάλουμε λεφτά. Ποιος τρόπος είναι αυτός? Μπόσα! Λοιπόν, Έχουμε και λέμε. η Μπόσα είναι ένα πρόγραμμα. Τι πρόγραμμα είναι αυτό, για πες μας εσύ που ξέρεις καλύτερα. AI, φίλε. AI, ωραία. Είναι ό,τι καλύτερο. Στην πραγματικότητα δεν κάνεις τίποτα. Απλά βγάζεις λεφτά. Είναι το πιο εύκολο χρήμα που μπορείς να βγάλεις αυτή τη στιγμή στον πλανήτη Γη. Το θέμα ποιο είναι? Το θέμα είναι ότι λίγοι το πιστεύουν, όπως και εγώ δεν το πίστευα. Όταν το έλεγε και λέω. Όσους μήνες έχουν περάσει, φίλε. Wow. Και δουλεύουν μαζί. Και τώρα πλέον δουλεύουμε μαζί και επενδύω. Πάλι καλά δηλαδή. Με έπεισε για να βγάλω λεφτά, αλλιώς δεν θα έβγαζα λεφτά σήμερα. Πώς θα μπει το IS. Πώς θα μπει το IS. Και έτσι σήμερα εγώ φτιάχνω μοτέρ στον BMW. Ας πούμε λίγα πράγματα τώρα για την Μπόσα. Τι είναι η Μπόσα? Είπαμε τι είναι βασικά, είναι ένα πρόγραμμα, ένα AI, ένα ρομπότ ουσιαστικά. Το οποίο τι σου κάνει αυτό το ρομπότ? Λοιπόν, επειδή υπάρχουν πάρα πολλά που είναι πάνω στο κρύπτο, πλέον είναι τόσα πολλά τα ανταλλακτήρια που όλα έχουν μεγάλες διαφορές μεταξύ τους. Μεγάλες. Έχουν διαφορές βασικά. Και τι κάνει? Κάνει πραγματικά κάτι που μπορούσε να κάνει ένας άνθρωπος. Τι σημαίνει αυτό? Δηλαδή, οι διαφορές που υπάρχουν μεταξύ ανταλλακτηρίων, όσοι ξέρετε, όσοι ξέρετε, δεν πειράζει, εδώ είμαστε εμείς που μάθουμε. Εκμεταλλεύεται αυτές τις διαφορές. Οπότε δηλαδή αυτό που κάνει είναι επενδύει σε ένα κεφάλαιο και απλά κόβει χρήμα στην ουσία. Δεν κάνεις τίποτα άλλο. Εσύ κοιμάσαι βασικά, είσαι βολτά. Εγώ ήμουν άσπρο εδώ από το άλλο σου πέρασα. Καλά ήταν. Οπότε με λίγα λόγια είναι ο οποίος ενδιαφέρεται να βγάλει λεφτά, εύκολα λεφτά, όχι πολύ γρήγορα, γιατί δεν είναι τόσο εύκολο το γρήγορα χρήμα να βγει, δεν είναι ναρκωτικά. Εντάξει, βασικά άμα ρίξεις πέφτει καλό. Ναι, είναι για αυτούς, δηλαδή άμα έχεις ένα μεγάλο κεφάλαιο και θα πάρεις κάτι μεγάλο. Τώρα αν έχεις τώρα λίγα λεφτά, όπως έχω εγώ λίγα λεφτά. Κάνεις μια αρχή. Ναι, είναι μια αρχή, ρε παιδί μου, με υπομονή, σιγά σιγά, τσουκουτσούκου, λίγα τα μαζεύεις, τα βάζεις στην άκρη, επενδύεις ξαναεπενδύεις. Τσουλάει κάπως έτσι. Όχι, πάει ωραία, πάει ωραία. Ναι. Είναι πολύ εύκολο, είναι πολύ απλό. Εμείς είμαστε εδώ πέρα να βοηθήσουμε οποιονδήποτε χρειαστεί. Όποιος έχει απορίες μπορεί να μας πει ό,τι ώρα και να είναι, ό,τι μέρα και να είναι. Εντάξει, όχι τι ώρα, φίλε. Είμαστε. Στείλτε μήνυμα όμως παρόλα αυτά, θα απαντήσουμε. Αργά ή γρήγορα θα απαντήσουμε. Ναι. Θα απαντήσουμε σίγουρα. Δεν είμαστε τύπες, εντάξει, δεν είμαστε. Αυτό είναι σίγουρο, θα απαντήσουμε. Οπότε αυτό, είμαστε και στο γραφείο καθημερινά από τις 10 μέχρι τις 7. Για οποιαδήποτε πληροφορία ή οτιδήποτε που θέλει να περάσει. Κάνουμε και ραντεβού εδώ, έτσι και με τους δικούς μας πιο εύκολα. Ναι. Οπότε αυτά. Θα έχουμε και ένα event τώρα στις 24. 24, για ποιον ενδιαφέρεται. Παρτάκι πολυτελείας. Σαμπάνια και αού, τα έχω κανονίσει όλα. Και αυτά. Όποιος είναι πρόθυμος να κάνει οποιαδήποτε κίνηση στη ζωή του, μπορεί να μας στείλει να το βοηθήσουμε για οτιδήποτε χρειαστεί. Νομίζω ότι κάποια στιγμή όλοι πρέπει να κάνουμε μια κίνηση. Αυτό. Μπαρίστα έχουμε. Golden βέβαια, αλλά άλλο αυτό. Και εγώ τελειβεράς. Ναι. Εντάξει, δεν πειράζει. Σήμερα έφτασα σε σημείο να δουλεύω σε γραφείο της Μπόσα, οπότε μια χαρά. Ναι. Έχω την παρέα μου, έχω το γραφείο μου, είμαι τζαμάκι. Διευθυντής στα 24, φίλε. Ναι. Και υποδιευθυντής στα 26. Ο Θεός να το κάνει. Αλλά όχι, παιδιά, είναι εύκολο χρήμα, πραγματικά δεν είναι τόσο απλά όλα και υπάρχει και μεγάλο κοινό που ακολουθάει από πίσω, είναι πάρα πολλά τα μέλη. Υπάρχει full βοήθεια και από τα άλλα μέλη. Είμαστε και εμείς εδώ, ό,τι και να χρειαστεί οποιοδήποτε μπορεί να μιλήσει μαζί μας κατευθείαν χωρίς να το σκεφτεί καν. Και κόβουμε χρήμα, φίλε. Αυτό. Επίσης δεν είμαστε τίποτα επεξεργαστές ή έξυπνοι για να βγάλουμε έξυπνα βίντεο ή ότι είμαστε γενικά το βίντεο. Εμείς απλά παιδιά είμαστε. Λεφτά θέλουμε να βγάλουμε όπως όλοι. Όπως έτσι. Χωρίς να κλείψουμε κανέναν, χωρίς να κάνουμε καμία απάτη. Το θέμα είναι να βγαίνει το χρήμα και να είμαστε καλά. Και να ονειρευόμαστε αυτό. Να είμαστε καλά και να ονειρευόμαστε. Τώρα, ό,τι άλλο χρειαστεί οποιοδήποτε μπορεί να μας στείλει μήνυμα, μπορεί να περάσει από εδώ πέρα, να βρεθούμε από πίσω. Αυτά πιστεύω για την Μπόσα. Τα υπόλοιπα θα έρθουν και άλλα κομμάτια σίγουρα. Θα τα δείτε στην πορεία. Αργότερα θα έρθουν πολλά. Περιμένω το καλοκαίρι, ετοιμάζουμε κρουαζιέρα, άστα. Μιλές όλα. Κρυμολόγια. Αυτά. Περιμένουμε από εσάς εντυπώσεις, να μας πείτε τη γνώμη σας και δεν ξέρω τι άλλο να πω. Αυτά πιστεύω, είμαστε καλυμμένοι. Καλό χρήμα. Αυτό, καλό χρήμα.